Τραγανή βουτυρά σφολιάτα απ' έξω και ζουμερή αρωματική γέμιση μήλου μέσα. Αυτό το στρούντελ είναι η απόλυτη ισορροπία ανάμεσα σε γλυκό κόμφορτ και κομψό επιδόρπιο. Η κανέλα και η βανίλια δίνουν ζεστή χειμωνιάτικη αίσθηση, ενώ οι ξηρικαρποί προσθέτουν ευχάριστη υφή. Και πάμε να ξεκινήσουμε. Γεια σας αγαπητοί μου φίλοι, είμαστε στο Melody of Taste with Albina, τον Πελοπίδα, το κοτέτσι του, τη Λίζα και σας καλωσορίζω πάλι στη κουζίνα μου. Τι σας έχω σήμερα? Ένα απλούστατο, εύκολο στρούντελ, το οποίο είναι αγαπημένο και σε μικρά και σε μεγάλα. Και για να μην πολυλογούμε, πάμε να σας πω τι θα χρειαστούμε. Φύγαμε. Για την σημερινή μας συνταγή θα χρειαστούμε ένα φύλλο σφολιάτας, 3 μεγάλα μήλα, κατά προτίμηση γλυκόξινα, 40 γραμμάρια καρύδια, 40 γραμμάρια σταφίδα ξανθή, την οποία την έχω μουλιάσει σε 3 κουταλιές της σούπας κονιάκ, 3 κουταλιές της σούπας ζάχαρη καστανή, βανίλια, ένα μεγάλο κουτάλι του γλυκού κανέλα, ένα κουτάλι της σούπας βούτυρο, ένα αυγό από πάνω. Αυτά είναι τα υλικά μας. Εδώ στο μπολάκι έχω 40 γραμμάρια σταφίδα ξανθή, τις οποίες έχω μουλάσει από νωρίς, με 3 κουταλιές της σούπας κονιάκ. Και ξεκινάμε καθαρίζοντας τα μήλα. Ωστόσο, έχουμε ανάψει το φούρνο για να προφερμαίνεται στους 180 βαθμούς. Τα μήλα έχω πάρει γλυκόξινα, τα αγαπημένα μου ντελίσια, τρυπόλεως, ελληνική ποικιλία. Έχω καθαρίσει τα μήλα. Τώρα πρέπει να τα κόψουμε. Τα έχω ετοιμάσει και τώρα θα τα κόψουμε σε πολύ μικρούς κύβους. Περίπου τέτοιους. Αφού έχω κόψει όλα τα μήλα, τα μεταφέρω σε ένα μεγαλύτερο μπολ. Ρίχνω χυμό από μισό μικρό λεμόνι για να μην μου μαυρίσουν πολύ τα μήλα. Ανακατεύω. Και βάζω στην άκρη. Θα κόψουμε τα καρύδια. Έτοιμα τα καρύδια μου. Τα μεταφέρω στο μπολ.
Προσθέτω μέσα τις σταφίδες μουλιασμένες μέσα στο κονιάκ, 3 κουταλιές της σούπας καστανή ζάχαρη, ένα μεγάλο κουταλάκι του γλυκού κανέλα, μερικές σταγόνες βανίλια για έξτρα άρωμα. Ανακατεύω καλά. Θεϊκό άρωμα. Κανέλα, βανίλια, μήλα, όλα έχουν το δικό τους άρωμα και συνθέτουν μία απίστευτη γέμιση. Έτοιμο. Πήρα ένα ρηχό ταψί, τη λαμαρίνα φούρνου, βάζω το αντικολλητικό χαρτί και πάνω σε αυτό ανοίγω το φύλλο. Έχω λιώσει 2 κουταλιές της σούπας βούτυρο και αλήφω το σημείο που θα βάλω τη γέμιση. Δηλαδή στο κέντρο. Επίσης στο κέντρο ρίχνω λίγη φρυγανιά. Περίπου 2 κουταλιές της σούπας και αυτό. Για να τραβήξει τα υγρά από τα μήλα. Απλώνω. Βάζω λοιπόν στο κέντρο τη γέμιση. Προσπαθώ να αφήσω και από τις 2 μεριές ίσα ακάλυπτα κομμάτια. Απλώνω όλα ομοιόμορφα, να έχουν το ίδιο πάχος. Παίρνω ένα κοφτερό μαχαίρι και κόβω λοξές λωρίδες. Η κάθε μία λωρίδα είναι περίπου 5 εκατοστά. Αφήνω ένα κομμάτι εδώ, δηλαδή δεν το πάω μέχρι τέρμα, κάπου εδώ. Και το ίδιο κάνω και από την άλλη μεριά. Αφού το έχουμε κόψει, αρχίζουμε και κλείνω από αυτή τη μεριά. Βλέπετε. Κλείνω και από εδώ. Και
Τα κομμάτια τα μεγάλα, αφού έχω κλείσει, αρχίζω και πάω τις λωρίδες αυτές που έχω κόψει, τις σταυρώνω με αυτόν τον τρόπο. Τους μαζεύω λιγάκι για να κάνει ένα τείχομα εδώ. Κλείνομαι. Λοιπόν, είδατε τι κάναμε, μία πλεξούδα. Μέσα σε ένα κρόκο αυγού βάζω ελάχιστο γάλα. Το ανακατεύω. Αλήφω με αυγό. Και πλάι ωραία για να είναι παντού με ωραίο χρώμα. Για να είναι λαχταριστό. Προοδευτικά βάζουμε και αμύγδαλο. Φλέιξ αμυγδάλο. Και είναι έτοιμο να μπει στο φούρνο. Και μπαίνει στο φούρνο. «35-40 λεπτά». Πέρασαν 50 λεπτά. Δείτε τι ωραίο χρώμα έκανε. Καταπληκτικό. Άλλο ένα αριστούργημα. Άλλωστε. Δείτε τι φτιάξαμε δηλαδή. Δηλαδή τι φανταστικό γλυκό, τι φανταστική μιλόπιτα. Εντάξει. Στα καλύτερα σας έχω. Θα το μεταφέρω πάνω στη σχάρα. Θα βγάλω και το χαρτί. Ζεστό και μέσα καίει.
και αφήνουμε πάνω στη σχάρα 20-25 λεπτά, πρέπει λίγο να κρυώσει για να μπορέσουμε να το κόψουμε. Και θα του βάλουμε και τη ζάχαρη άχνη για να το κάνουμε ακόμα πιο ελκυστικό. Το μεταφέρω στη πιατέλα και τώρα κόβουμε δείτε τι αριστούργημα φτιάξαμε. Και το κόβω. Θα δείτε. Δεν υπερβάλλω καθόλου. Καθόλου δεν υπερβάλλω. Το μήλο έχει γίνει πουρές. Φανταστικό. Φανταστικό. Και εννοείται κόλλα 5 αλμπίνα, κόλλα 5 αλμπίνα και μπράβο και μπράβο και χωρίς υπερβολές, εντάξει, non-comment. Και πάμε να τα μιλήσουμε λιγάκι. Και είδατε τι φτιάξαμε. Είδατε τι φτιάξαμε πάλι. Είναι οι κυρίες που μου γράφουν, μα τι μας κάνετε κυρία Αλμπίνα, τι μας κάνετε. Και τι να κάνω κορίτσια, κανάλι έχω εγώ να μην μαγειρεύω. Και τι να μαγειρεύω. Όλες αυτές οι, συγγνώμη, αηδίες που βγάζουν οι περισσότερες, που είναι πολύ trendy, και το βγάζουν στο TikTok με κάτι γιαούρτια, με κάτι μπισκότα μέσα, δηλαδή πράγματα που όχι να το φας, να το κοιτάξεις δεν μπορείς, ντροπής πράγματα δηλαδή, και δεν κάναμε. Εμείς φτιάξαμε ένα στρούντελ. Λοιπόν, και τι στρούντελ είναι αυτό, και τι στρούντελ, και τι στρούντελ. Δηλαδή, μία μιλόπιτα με τα όλα της, μία μιλόπιτα με τα όλα της, δηλαδή αν θα ακολουθήσετε τα βήματα και θα φτιάξετε έτσι όπως έχω φτιάξει, όχι συγχαρητήρια θα σας λένε, θα σας προσκυνάνε και θα σας λένε πότε θα το ξανακάνεις παρακαλώ, πότε θα το ξανακάνεις παρακαλώ. Και θα λέτε εσείς, εγώ δεν ξέρω, αν θα με παρακαλέσετε περισσότερο ίσως το φτιάξω και την άλλη εβδομάδα. Άστα κορίτσια, άστα, δηλαδή αυτό που σας είπα χωρίς υπερβολή. Αν θα πάρετε τα μιλαράκια αυτά που τα λατρεύω, τα δελίσια Τρυπόλεως, ελληνικότατη, τι λέει, made in Greece. Βέβαια made in Greece, τι θα τρώμε εμείς, made in China, όχι, made in Greece παιδάκια, πάρτε αυτό, βέβαια αυτό τελειώνει πάρα πολύ γρήγορα, είναι τώρα να φύγει αυτό. Και το βρήκα εντελώς τυχαία. Παλιά πήγαινα στη Λαϊκή και το έπαιρνα, είχε 2-3 παραγωγούς
και μάλιστα ήταν πάντα λίγο πιο ακριβά από τα άλλα μήλα και τα ελληνικά που είναι. Αυτά ήταν πιο ακριβά και με το δίκαιο τους. Σας αποζημιώνει η γεύση τους. Δηλαδή, αν σε όλες τις άλλες συνταγές που είναι για μιλόπιτες, για τα στρούντελ και τα λοιπά, τι στρούντελ, μία μιλόπιτα απλά, γερμανικά λέγεται στρούντελ τέλος πάντων. Λοιπόν, αν για τη συνταγή αυτή, για τη γέμιση συνιστούν να πάρει σε ένα ξινό μήλο και ένα γλυκό μήλο για να έχει μία. Εδώ είναι 2 σε 1. Μη σας πω 3 σε 1. Είναι και ξινό και γλυκό, είναι και μαλακό για να μπορέσεις να το φτιάξεις. Δηλαδή είναι τέλεια η υφή του όταν ψήνεται. Τέλεια! Δηλαδή, εγώ τώρα αυτή τη στιγμή που δοκίμασα το μήλο βλέπετε πως γίνεται, δεν ξέρω αν φαίνεται, το μήλο το λιώνω με το πιρούνι, καταλαβαίνετε, και ήταν μόνο 40 λεπτά 45 λεπτά στο φούρνο. Φανταστείτε δηλαδή, μέσα στο ζυμάρι έχει γίνει πουρές. Τέλειο. Για να απολαύσετε αυτό που σας δείχνω τώρα, οπωσδήποτε το μήλο τρυπόλεως. Βρείτε το και θα καταλάβετε τη διαφορά. Θα τη νιώσετε αμέσως με το που θα βάτε λίγο, θα πείτε «ΟΚ, εντάξει, δεν το συζητώ». Αυτό όσον αφορά το μήλο. Λοιπόν, τώρα, σφολιάτα η καλύτερη. Αν δεν θέλετε σφολιάτα, μπορείτε να πάρετε κρούστας επίσης. Δηλαδή, το στρούντελ γερμανικό δεν φτιάχνεται με σφολιάτα, φτιάχνεται με φύλλο κρούστας, το οποίο είναι 2-3 φύλλα, το αλήφουμε με το βούτυρο και κάνουμε το φάκελο. Δηλαδή, βάζετε το φύλλο, βάζετε έτσι όπως όπως όχι κάθετα, αλλά οριζόντια την γέμιση, έτσι. Λοιπόν, τα πλαϊνά πάτε έτσι και γυρνάτε και το κάνετε ένα φάκελο, ένα ρολό ας πούμε, και χαράζετε προσεκτικά πάνω 3 διαγώνιες σχισμές. Λοιπόν, για να βγαίνει ο ατμός από το φύλλο. Εμείς δεν το κάναμε αυτό γιατί με τον τρόπο που σας έδειξα την πλεξούδα έτσι όπως την έχω πλέξει, υπήρχαν σημεία που ήταν τρύπες ουσιαστικά και έβγαινε. Δεν μου βγήκε ούτε τόσο που συνήθως λιώνει η ζάχαρη μέσα και το ζουμί από το μήλο και πολλές φορές βγαίνει απ' έξω και κολλάει και εμένα είδατε ότι δεν κόλλησε τίποτα απολύτως. Είναι μαλακό, όλο το ζουμί παίζει ρόλο το μήλο, έτσι. Αυτό το μήλο είναι η σάρκα του, είναι συμπαγή, δηλαδή είναι ζουμερό, αλλά είναι ζουμερό τόσο όσο. Έτσι, που σημαίνει ότι όταν ψήνεται δεν θα βγάλει όλα αυτά τα υγρά που θα έπρεπε να βγάλουν τα άλλα μήλα, αυτό δεν το έβγαλε. Και εκτός των άλλων, άλλο ένα κόλπο, άλλο ένα μυστικό για να μην ξεχυλήσει από μέσα κτλ. Είναι η φρυγανιά που βάλαμε μέσα. Η φρυγανιά ρούφηξε. Λοιπόν, το κομμάτι είναι και από πάνω τραγανό και από κάτω έχει ψηθεί πάρα πολύ καλά. Είναι τέλειο σας λέω, τέλειο. Και εκτός των άλλων είναι πάρα πολύ γρήγορο. Πολύ γρήγορο. Εντάξει, άλλο είναι βίντεο όταν τραβάς, σας έχω πει πάρα πολλές φορές. Δηλαδή επιλέγω τις συνταγές όχι περίπλοκες, όχι χρονοβόρες. Υπάρχουν συνταγές που θέλουν το χρόνο. Αυτό δεν μπορώ να το κάνω τσαπατσούλικα άντε να τελειώνουμε. Όχι. Θα σας δείξω με όλες τις λεπτομέρειες και σε όποιον αρέσει. Γιατί πολλοί λένε, όχι πολλοί, μερικοί. Στους περισσότερους αρέσει. Λοιπόν, μερικοί λένε, τόση ώρα και τα λοιπά. Τόσο βρε παιδί μου, είναι δυνατόν να φας καλό πράγμα και να μην... Το καλό κρασί πότε οριμάζει? Όταν. Καταλάβατε? Ότι καλό οριμάζει αργά λένε. Αυτό όμως είναι μία πάρα πολύ καλή, γρήγορη εκδοχή η οποία θα σας αποζημιώσει. Με το καφέ, με το τσάι,
Λοιπόν, στο τραπέζι γιορτινό έχει πάρα πολύ ωραία εμφάνιση, να το βγάλετε έτσι ωραία, είναι καταπληκτικό. Και εκτός των άλλων, προσέχτε τι θα σας πω, εγώ έφτιαξα το ένα φύλλο. Ξέρουμε ότι μία συσκευασία, πώς το λένε, μία συσκευασία σφολιάτας έχει 2 φύλλα. Κοιτάξτε να δείτε τι θα κάνετε. Αν θέλετε για κάποια γιορτή, γιατί το ένα δεν θα φτάσει, αυτό είναι το μόνο σίγουρο, αν θα έχετε καλεσμένους, θα φτιάξετε 2. Για 2 φύλλα θα βάλετε, εγώ έβαλα 3 μήλα, λοιπόν, και για 2 φύλλα δεν θα βάλετε 6 μήλα, θα βάλετε 5 μήλα τέτοια μεγάλα. Έτσι. Αυτό είναι, θεωρείται μεγάλο μήλο, δεν είναι μικρό. Θα βάλετε 5 τέτοια μήλα, όλα τα υπόλοιπα υλικά, δηλαδή εάν έβαλα π.χ. 40 γραμμάρια σταφίδα και 40 γραμμάρια καρύδια, δεν θα βάλετε 80 γιατί είναι πάρα πολλά. Θα βάλετε 60-70, δεν χρειάζεται παραπάνω, με το μάτι θα παίζετε και αυτά θα τα μοιράσετε στα 2 και μπορείτε να κάνετε 2 διαφορετικές εκδοχές. Η μία εκδοχή θα είναι έτσι, πλεξούδα όπως τα έφτιαξα εγώ και η άλλη θα το φτιάξω όπως τα φτιάχνουμε το φύλλο κρούστας. Δηλαδή θα κάνετε ένα φάκελο, το ίδιο καλό θα γίνει, το ίδιο καλό. Απλά όταν θα κάνετε σχισμές αυτές που είναι διαγώνιες από πάνω, το μαχαίρι πρέπει να είναι πάρα πολύ κοφτερό. Και καλύτερη περίπτωση θα σας πω, θα πάρετε ένα ξηράφι. Ένα ξηράφι απλό, με το ξηράφι χρακ, και έτσι θα σας δείξει πάρα πολύ ωραία, δηλαδή θα φαίνονται όλα τα φύλλα, πώς είναι το μιλφέ ας πούμε. Λοιπόν, κορίτσια, πιστεύω ότι σας έδειξα μια πάρα πολύ καλό γλυκό και παρουσιάσιμο, πολύ εμφανισιακά είναι καταπληκτικό. Δεν συζητώ για τη γεύση, γιατί η γεύση είναι άντε γεια. Λοιπόν, και το μήλο που σας είπα οπωσδήποτε. Και σας λέω τις λεπτομέρειες, μην μου πείτε ότι δεν σας είπα μετά. Εκεί που είχα βάλει βούτυρο, έτσι στο φύλλο, πριν βάλω τη φρυγανιά, μη βάλετε μαργαρίνη πλής, ούτε λάδι, τίποτα από αυτά. Βάλτε ένα κουταλάκι της σούπας βούτυρο ή κλαριφιέ ή αγελάδος. Να το λιώσετε λιγάκι και να το περάσετε. Θα καταλάβετε τη διαφορά. Όλα αυτά παίζουν πάρα πολύ μεγάλο ρόλο. Δηλαδή είναι τέτοιες λεπτομέρειες οι οποίες ή θα απογειώσουν τη γεύση ή θα την πάνε στα τάρταρα. Λοιπόν, εμείς δεν θέλουμε στα τάρταρα. Λοιπόν, εμείς θέλουμε να τρώμε ωραία, υγιεινά, όχι αηδίες. Λοιπόν, και να είμαστε και περήφανοι με όμικρον γιώτα και περήφανες για την δύναμη της δημιουργικότητάς μας, για τα χέρια μας, για το μυαλό μας, για το σώμα μας και δεν είναι ανάγκη να το φάμε όλο που είναι τόσες θερμίδες κτλ. Ας το φάμε ένα κομματάκι μικρό, έτσι, για να καταλάβουμε το τι κάναμε και να καμαρώνουμε τον εαυτό μας, να είμαστε περήφανες για τον εαυτό μας ότι καταφέρνουμε πολλά πράγματα και είμαστε μια πάρα πολύ δυνατή ομάδα. Και αν φτάσετε μέχρι εδώ, μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή αν δεν την έχετε κάνει ακόμα. Hype, like, σχόλιο, προωθείτε το βίντεο, μοιράζεστε με τους φίλους σας. Περιμένει η άλλη. Ήμασταν στο Melody of Taste with Albina, Πελοπίδα, το κοτέτσι του, τη Λίζα και τη Λίζα, φυσικά και τη Λίζα, έχει φάει το μήλο της. Λοιπόν, όχι. Έχει φάει το μήλο, της αρέσει πάρα πολύ το μήλο, μπανάνα και όλα αυτά. Λοιπόν, και σας φιλώ μέχρι την επόμενη φορά. Γεια σας. Λοιπόν, και πάμε να κάνουμε ένα unboxing. Λοιπόν, να μην δείχνω το τέτοιο, τη διεύθυνση. Καλό γύρο. Γιατί πήρε η Αλβίνα. Έπρεπε να αλλάξω και πήρα. Ποτάκι.
Είμαι πολύ φαν. Α, τι ωραίο που μας κάνει. Τι ωραίο, τι ωραίο. Και ένα αγαπημένο μου χρώμα ταμπά, το bowl. Τέλειο. Με γιά μου. Εντάξει. Δεν χρειάζεται. Το συγκεκριμένο παπούτσι δεν χρειάζεται τις διαφημίσεις και τα λοιπά. Βλέπετε τι είναι. Και δεν τελειώνουμε εδώ. Έχω το ίδιο. Νομίζω σας έχω κάνει ένα unboxing πριν 4 χρόνια. Πριν 4 χρόνια, ναι. Αλλά φάγανε τα ψωμιά τους. Ένα σε γκρι. Επίσης πάρα πολύ ωραίο. Λοιπόν, τώρα έχω πούδρα. Μισό λεπτό να σας τα δείξω. Λοιπόν, έχω πούδρα, αυτά εδώ. Λοιπόν, επίσης, μπορείς να το φορέσεις έτσι, μπορείς να το φορέσεις έτσι. Εδώ έχει μεταξωτές κορδέλες, λοιπόν, γονάκι και αυτό, είναι πούδρα. Κάτι μεταξύ ροζ και μόβ τέλος πάντων. Αλλά αυτό είναι φορεμένο, εντάξει, απλά σας δείχνω τη συλλογή μου. Λοιπόν, και ήρθανε και αυτά από την Μόσχα. Λοιπόν, επίσης, μαύρα, flat form, βλέπετε έχει σόλα, είναι πάρα πολύ μεγάλη. Λοιπόν, και είναι αυτό. Οπότε συμπλήρωσα τώρα προς το παρόν, για άλλα 5-6 χρόνια έχω και θα δούμε. Αυτά ήθελα να σας δείξω, νομίζω ότι ήταν καλό, εντάξει, αυτό δεν το συζητώ, είναι ok, θα φορεθεί αύριο, θα το τιμήσω δεόντως. Λοιπόν, και αυτά. Το μαλλί γυαλί. Λοιπόν, χθες είχαμε συναυλία. Όποιος είναι γραμμένος σε μένα στο Facebook θα βγάλω τα βίντεο που έχουμε τραγουδήσει. Λοιπόν, ήταν πάρα πολύ ωραίο, είχε πάρα πολύ κόσμο, όπως πάντα ζεστή φιλοξενία, όπως πάντα κόσμος καταευχαριστημένος και ενθουσιασμένος. Λοιπόν, αυτά, αν θέλετε περνάτε από το Facebook και τα βλέπετε, τα βίντεο ακούτε. Έχει ένα ελληνικό, ένα πορτογαλέζικο, όχι, ένα ελληνικό, ένα αργεντίνικο, του Πιατσόλα και ένα χατζηδάκι, ένα του Πιατσόλα και 2 ρώσικα. Αυτά. Σας φιλώ πολύ. Το βίντεο που σας έχω φτιάξει σήμερα είναι super wow. Μη μου πείτε ότι είναι γλυκό και τι να κάνουμε, γλυκό, να το φτιάξουμε. Φιλάκια πολλά. Γεια σας.